Ξέρεις γενικά ότι ήταν τίτλος που στην αρχή σου δημιούργησε ερωτηματικά, αλλά ξαφνικά ο παιδικός σου εαυτός έκανε μια υπενθύμηση ότι κάποτε έπαιζες Wario Land 4 για το Game Boy Advance στο δημοτικό και διασκέδαζες. Έτσι λοιπόν ήρθε στο προσκήνιο αυτός ο τίτλος. Καλημέρα ή καλησπέρα όποτε και αν παρακολουθείς το βίντεο. Ονομάζομαι Γιώργος ή αλλιώς Greco Gamer και αυτή είναι η γνώμη μου στο Anton Blast. Για να πω την αλήθεια, πριν ξεκινήσω το review, τον παρακολουθούσα από τις αρχές της ανάπτυξής του, οπότε πίστευα σίγουρα κάποια στιγμή θα τον αποκτούσα. Να και λοιπόν που έγινε. Anton Blast λοιπόν, ένα platform με πολλή δόση καμένου χιούμορ σε κάποια σημεία του, αλλά ακόμα και το voice acting δίνει τη δικιά του ξεχωριστή νότα στον παίκτη που θα αφιερώσει χρόνο μαζί του. Στις συζητήσεις στα διάφορα σκοτεινά dungeons της ελληνικής gaming κοινότητας το κάνουν σύγκριση με Pizza Tower. Ισχύει αυτό? Κοίταξε να δεις, αγαπητέ μου παίκτη ή παίκτρια, στο κομμάτι του σχεδίου σε ένα αλφα ποσοστό μοιάζει. Τώρα στο gameplay όχι, γιατί υπάρχουν κάποια στοιχεία που το κάνουν λίγο πιο ξεχωριστό. Σαν Γιώργο τώρα, έχοντας αφιερώσει ένα εύλογο χρονικό διάστημα, 10 ώρες πιο αναλυτικά, μπορώ να πω ότι διασκέδαζα στα διάφορα levels που περιπλάνθηκαν. Ακόμα και τα bosses ήταν πολύ δημιουργικά που αντιμετώπισα. Στην πορεία μπορώ να πω όμως ότι υπήρξαν και κάποια levels που με ταλαιπώρησαν παραπάνω, ειδικά με το pinball machine ή ακόμα και το τελευταίο πριν το τελικό boss. Τι σκεφτόντουσαν όταν τα φτιάχναν πραγματικά, αν θα το πρότεινα σε κάποιον? Πιστεύω πως ναι, αλλά δεν θα αγνοήσω κάποια πράγματα που όντως όσο το έπαιξα παραπάνω με χτύπησαν στο μάτι. Τι εννοώ? Πρώτο και σημαντικό ήταν η χρωματική παλέτα, ειδικά το πράσινο που χτύπαγε πολύ έντονα, ή ακόμα και το κόκκινο. Επιπλέον, με τόσα που γίνονται στην οθόνη σου και κάποια εφέ, αν έχεις επιληψία, καλύτερα να παίξεις κάτι άλλο. Αν δεν έχεις τίποτα απ' όλα, απλά κάνει υπομονή, ειδικά όταν φτάσεις προς το τέλος, χωρίς spoilers, απλά θα με θυμηθείς. Συνολική βαθμολογία 8,2 στα 10. Το παιχνίδι είναι διαθέσιμο για υπολογιστές και Nintendo Switch. Αυτή ήταν η συνολική μου εικόνα για το Anton Blast. Εκτός από μένα που αφιέρωσε χρόνο στο streaming κομμάτι, αν θες να δεις και μια διαφορετική οπτική και μια ακόμα έξτρα γνώμη, τσέκαρε το gameplay του φίλου και συνεργάτη μου Entropy. Οκ, σωστός. Α, μάλιστα. Αυτό δεν κάνει καλό. Έπρεπε να βάλω κατευθείαν το Game Reviewer Difficulty. Το link θα βρίσκεται στην περιγραφή. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε ένα ακόμα GG Review. Ήμουν ο Γιώργος ή αλλιώς Greco Gamer και μέχρι την επόμενη φορά press start to play.